Αν και είναι μαλάκες στο εκεί, σε προσέξει. Εγώ φίλε, θα είμαι γοητευτικός. Εγώ κάνω το αστικό μου, λέει. Δεν μας χτυπήσω. Ωραία, τσακίρεται. Δράβε λίγο τι τελειάνει, ρε. Με ποιο ευτυχισμένος θα δραπώ. Ο άλλος είναι ευτυχισμένος. Είναι ο coach. Άντε ρε, τι τράβας. Κλείστε λίγο ρε, κλείστε λίγο. Κλείστε λίγο το βίντεο. Κλείστε ρε, θα μας πω κάτι. Θα φωνάξω. Ναι. Τι θες. Και τράβα βίντεο με τον Disney πέντε που είχε καλή αντάλληση. That's me. Oh, I like it. Δεν γίνεται να τραβάς βίντεο και να κάνεις. Θα προχωρούς. Πρέπει μετά σάμπα. Ούρε μαλάκα, πολύ αργία. Τι κάνεις ρε μαλάκα, έπαιξε κούβα λίγο, δεν είμαι λίγο να χαρώ ρε για μούτα. Εμείς την τετάξεις μαζί της φίλε. Γουστάρεις. Μίλα ρε μαλάκα. Σε κύριο Γιάννη. Όχι μαλάκα ρε. Μαύρες μαύρες. Άστιγα από τη σφιγμένη. Εδώ. Εδώ. Εδώ.